Άννα μου. Άννα μου. Σταμάτα λίγο γιατί βγάζω βίντεο όμως και δεν με νοιάζει αν είσαι ξεμαλιασμένη ή όχι. Ξεμαλιασμένη πια. Το βρήκατε κάπου τίποτα. Πιο κοντά. Σπίτι σου. Δεν έχει σπίτι. Πήγα, ήταν μες στο μπουφά. Είσαι ξεμαλιασμένη. Είσαι ξεμαλιασμένη. Είσαι λίγο από εδώ. Αυτό είναι λίγο πιο φωτοτό. Λίγο τα παλικάρια. Α, δεν ξέρω. Το μου πεις εκεί πέρα και βγάζει. Έλα, άσε με. Πες ότι έχω κάνει ζου. Τα βλέπετε έχετε μόνο εγώ, δεν έχω. Εντάξει. Μην κολλήσει εδώ πέρα. Θέλω να δω τη φάτσα του. Δεν πρέπει να δω. Θα το πιέσει. Φέρτο. Δεν τον αφράτης, θα τον με κάσικο. Έτσι δεν ήξερε. Α, βάζεις κάμερα. Εγώ νομίζω ότι είναι ένα φωτογραφία. Τι να πω. Είμαστε... Ελευθερία, έβγαλε ένα σπυράκι. Έλα, που μην δικάσει. Ελευθερία, έβγαλε ένα σπυράκι. Βίντεο βγάζω. Κάμε το άλλο. Εδώ πέρα είναι η Άννα που έβγαλε ένα σπυράκι. Έχουμε μαζί με τα σπυράκια. Άσε σε μένα. Άσε σε μένα. Ελευθερία, αυτό το λέει η Άννα που έβγαλε ένα σπυράκι. Παίρνω κούκι. Κάτσε κάτω μωρή με λίπερα. Να, εκεί που ανεβαίνει ο άλλος πάνω στα ξύλα βγάλε. Μου πήγε κούκι, ρε βλάκα. Το πήρε μαζί του. Μετά να το βάλεις facebook πρέπει να το δει ο μπαμπάς μου. Στο σπίτι σου. Βγάλε μία και εμένα να με δει ο μπαμπάς. Πες για παπά. Γεια παπά. Ο μιλούμε για μαμά. Ναι. Κοίτα ουρανό ρε βλάκα. Αγκαλίτσες, άκου τον μωρέ, άκου τα. Τι αγκαλίτσες, με πού πάει. Πήγανε να πάρει άλλη το τάμπλετ. Ο Πίου είναι. Ποιος? Αυτός, ναι. Τι βγάζεις τώρα, α, το Στέλιο. Κοίτα ουρανό. Α, θα φέρουμε πίσω το τρακτέρ ποτέ. Να, βγάζουμε για να το στείλουμε στον παπά μου. Να μην φέρετε μόνη του που την έκανες και ωραία ρε Αγγελική. Πιανή, πιανού. Του Ιούδα. Τη Μούρτζη την έκανε πολύ ωραία, είναι κούκλος, δεν. Μύτησα πατάτα. Μύτησα πατάτα, χείλησα την Μπάρμπι. Έχω μηχανή με δεξιά, Πού πάνε, ωραία, στο πολιτιστικό. Ποιος? Αλήθεια. Ποιος? Το προκείτου. Ποιος έχει την στο παντελόν? Πρόσεξε ρε Αγγελικιό. Πού καλέ. Εντάξει, Στο κόλλο, στο πίστιο. Εγώ θέλω. Έλα, να σε κάνω. Πάνε εδώ. Το βρω να σε καλά. Καλά Θέλω είναι. να σε καλά. Πώς με έβγανε. Άντε. Ναι, δεν σε έβαψε, δεν φρόνησε. Το παιδάκι γιατί κλαίνει, παιδιά. Εντάξει, καλά είναι. Να, τώρα που γυρίζει σε εμάς ο Ιούδας. Βάλε τον Ιούδα. Γεια σου. Δεν φαίνεται καλά, αλλά είναι κούκλος. Που λέει γεια και που λέει, αυτός ο Αντώνης που λέει γεια και λέει γεια.
Γεια. Θέλω το ξύλο. Καλά, εντάξει.